Καλώς ήρθατε στο σημερινό επεισόδιο του podcast Fertility Matters με τίτλο «Υπογεννητικότητα, υπογονιμότητα». Στο σημερινό επεισόδιο έχουμε τη μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε την κυρία Φέη Μακαντάση, η οποία είναι Διευθύντρια Ερευνών του Ερευνητικού Οργανισμού Διανέωσης, ενός από τους πιο διακεκριμένους οργανισμούς ερευνών στην Ελλάδα. Και θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε το πάντα επίκαιρο θέμα των γεννήσεων, του αριθμού των γεννήσεων στην Ελλάδα, με ερευνητικά δεδομένα, με τις τάσεις που δημιουργούνται και που προδιαγράφονται για το μέλλον. Κυρία Μακαντάση, καλώς ήρθατε στην σημερινή μας συζήτηση. Χαίρετε κύριε Χριστοφορίδη, ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση να συμμετέχω στο podcast Fertility Matters και να επικοινωνήσω τα αποτελέσματα των ερευνών της διανέωσης γύρω από το δημογραφικό, το οποίο είναι υψηλά στην ερευνητική μας ατζέντα απ' αρχής λειτουργίας του οργανισμού από το 2015, βλέποντας τις δημογραφικές προβολές, αλλά και εξετάζοντας ενδελεχέστερα μία από τις δημογραφικές συνιστώσεις, η οποία είναι οι γεννήσεις και οι πολιτικές που ακολουθούν και άλλες χώρες για να αναστρέψουν την υπογονιμότητα και την ολοένα μείωση, μεγαλύτερη μείωση των γεννήσεων. Το θέμα αυτό, το γενικότερο ζήτημα του δημογραφικού, προφανώς αγγίζει θέματα που αφορούν την σύνθεση του πληθυσμού, ξεκινώντας τον αριθμό γεννήσεων, από το προσδόκιμο επιβίωσης, το ακαθόδες πάντα ζήτημα της μετανάστευσης των νέων Ελλήνων. Πείτε μας λίγο έτσι γενικότερα πώς συνδυάζονται οι παράγοντες αυτοί και τι δυναμική έχουν βλέποντας προς το μέλλον. Κοιτάξτε, ας ξεκινήσουμε από τη συνιστόσα των γεννήσεων, για να δει κανείς πώς έχουν εξελιχθεί οι γεννήσεις, γιατί υπάρχει ένας μύθος ότι οι νέες γενιές δεν γεννάνε. Αλλά το θέμα έχει ξεκινήσει ήδη από τη δεκαετία του 80 και αν κοιτάξει κανείς και τον διαγενειακό δείκτη γονιμότητας, θα δει από τη γενιά του 1940 είμαστε κάτω από το όριο αναπλήρωσης γενεών, το οποίο είναι το 2,1 παιδιά ανά γυναίκα αναπαραγωγικής ηλικίας. Ο δείκτης γονιμότητας. Ακριβώς. Αν κοιτάξει κανείς και τον συγχρονικό, τον στιγμιαίο δηλαδή δείκτη γονιμότητας, θα δει ότι από το 1987 είμαστε κάτω από το 1,5 παιδιά ανά γυναίκα αναπαραγωγικής ηλικίας, το οποίο σημαίνει ότι ο πληθυσμός μιας χώρας ceteris paribus που λένε οι οικονομολόγοι, δηλαδή αν δεν αλλάξει το προσδόκιμο ζωής και η μετανάστευση, μειώνεται στο μισό στα 65 χρόνια. Για την τελευταία και λίγο παραπάνω από την τελευταία δεκαετία είμαστε και κάτω από τον δείκτη ακραίας χαμηλής γονιμότητας, που είναι το 1,3 παιδιά ανά γυναίκα αναπαραγωγικής ηλικίας, όπου ο πληθυσμός μιας χώρας μειώνεται στο μισό στα 44 χρόνια. Να πούμε για όσους μας ακούνε ότι σήμερα είμαστε κοντά στο 1,3, είναι λίγο κάτω από το 1,3, είναι στο 1,25, το οποίο μέσα από τους χαμηλότερους δείκτες και της Ευρωπαϊκής Ένωσης σήμερα. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είμαστε από τους πιο χαμηλά βαθμολογημένους πληθυσμούς. Ακριβώς, είμαστε στους ουραγούς. Αλλά το θέμα της χαμηλής γονιμότητας και της γύρανσης του πληθυσμού είναι κάτι που χαρακτηρίζει όλες τις δυτικές κοινωνίες και χαρακτηρίζει και την Ευρώπη, απλά είναι πιο έντονο στη χώρα μας. Ο μέσος όρος στον δείκτη γονιμότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι στο 1,35. Εμείς είμαστε στο 1,25. Δεν μιλούμε τόσο για κάποιο συγκυριακό γεγονός, δεν μιλούμε για δεδομένα τα οποία προέκυψαν ξαφνικά. Βλέπουμε μια πορεία στον χρόνο, η οποία βαίνει διαρκώς μειούμενη προφανώς με βάση αυτά που φαίνονται. Και δεν μιλάμε για μια μικρή απόκλιση, είναι μια επίμονη υπογονιμότητα. Και μαζί με την υπογονιμότητα, ένα άλλο χαρακτηριστικό που κανείς θα μπορούσε να παρατηρήσει έχει να κάνει με την αναβολή των πρώτων γεννήσεων και την ολοένα μεγαλύτερη ηλικία των Ελληνίδων στην απόκτηση του πρώτου τέκνου. Η Ελλάδα ανήκει στις χώρες που αποκτούν το πρώτο τους τέκνο σε ηλικία 31 ετών. Ο αντίστοιχος μέσος όρος είναι τα 29,7 έτη. Είμαστε, αν θυμάμαι καλά, μαζί με την Ισπανία και το Λουξεμβούργο, έχοντας δηλαδή
τις πρώτες θέσεις σε ηλικία γυναικών που αποκτούν το πρώτο τους τέκνο. Σχεδόν 1 στις 4 γεννήσεις αυτή τη στιγμή στη χώρα μας πραγματοποιείται από γυναίκες ηλικίας 35-39 ετών. Και επίσης έχουμε και ένα από τα μεγαλύτερα ποσοστά πρώτων γεννήσεων από μητέρες ηλικίας άνω των 40 ετών στην Ευρώπη, κοντά στο 5% αν θυμάμαι καλά. Πάντως η αλήθεια είναι ότι όσο αναβάλουμε την απόφαση για την έναρξη της οικογένειας, για να ξεκινήσουμε μια εγκυμοσύνη, τόσο το θέμα της υπογεννητικότητας αρχίζει και ακουμπά το θέμα της υπογονιμότητας. Δηλαδή μπαίνει και ο βιολογικός παράγοντας στη μέση, πέρα από τους οικονομικούς, κοινωνικούς παράγοντες που υπάρχουν πάντα στο γενικότερο πλαίσιο. Πώς βλέπετε αυτήν ακριβώς έτσι την συμβολή που έχουν παράγοντες όπως οικονομία, κοινωνία, πώς συνδέονται μεταξύ τους και πώς τελικά και σιωπηλά πολλές φορές φτάνουμε στο να αντιμετωπίζουμε πέρα από τα καθαρά, τα ξεκάθαρα θέματα, τα κοινωνικο-οικονομικά και τα θέματα βιολογίας πλέον, καθώς όσο μεγαλώνει η ηλικία πλέον έχουμε να διαχειριστούμε και θέμα ποιότητας γεννητικού υλικού, οαρίων και σπερματοζωαρίων αντίστοιχα. Πολύ σωστά. Στη Διανέωση κάνουμε από το 2015 συστηματικά μία έρευνα που τιτλοφορείται «Τι πιστεύουν οι Έλληνες» ή για την ακρίβεια «Τι λένε ότι πιστεύουν οι Έλληνες». Οπότε μέσα στις ερωτήσεις είναι ποιες θεωρούν τις μεγαλύτερες απειλές για το μέλλον των Ελλήνων. Και εκεί υπάρχει μια σειρά από απειλές, όπου η νούμερο 2 απειλή μετά την οικονομική αβεβαιότητα είναι το δημογραφικό. Προφανώς δεν υπάρχει έτσι στο cloud των προβλημάτων εύκολα να το ανασύρουμε και να πούμε ότι μία από τις μεγαλύτερες απειλές είναι το δημογραφικό, αλλά πλέον νομίζω ότι έχουμε ακριβώς συνειδητοποιήσει την κατάσταση, η πλειοψηφία των Ελλήνων. Όμως υπάρχει μια δεύτερη ερώτηση που έχει να κάνει με το πόσα παιδιά έχουν και πόσα παιδιά θα ήθελαν να κάνουν. Και αυτό είναι το λεγόμενο fertility gap που λένε οι δημογράφοι. Δηλώνουν ότι κάνουν 1,4 παιδιά, είναι πανελλαδική έρευνα, είναι κοντά στο 1,3 που είναι το πραγματικό, και θα ήθελαν να κάνουν 2,6 παιδιά. Στις γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας είναι στο 2,4, δηλαδή δεν κάνουν ένα παιδί, κάνουν λιγότερο ένα παιδί σε σχέση με αυτό που θέλουν. Και όταν τους λέμε ποιοι είναι οι λόγοι για τους οποίους, ας πούμε, αναβάλουν ή δεν κάνουν παιδιά, με συντριπτική διαφορά, ο νούμερο 1 λόγος είναι η οικονομική αβεβαιότητα, ό,τι έχει να κάνει με το κόστος ζωής και διαβίωσης που είναι υψηλό, και φυσικά και η οικονομική κατάσταση επηρεάζει την απόφαση για παιδί, γιατί αυξάνει το άμεσο κόστος, δηλαδή αυξάνει το κόστος επιβίωσης. Όταν το 35% αυτή τη στιγμή του εισοδήματος δίνεται στη στέγαση, όπου η στεγαστική κρίση είναι ένα σοβαρό κοινωνικό θέμα, το οποίο επηρεάζει και αυτό την απόφαση ενός νέου ζευγαριού στο να κάνει παιδί. Αντιλαμβανόμαστε ότι σίγουρα οι οικονομικοί λόγοι ασκούν μια σοβαρή πίεση. Αλλά πρέπει να πούμε, κύριε Χριστοφορίδη, εδώ, και πρέπει να είμαστε ειλικρινείς, ότι το δημογραφικό και οι χαμηλές γεννήσεις δεν έχουν να κάνουν τόσο με το κομμάτι, με την οικονομική διάσταση. Γιατί βλέπουμε ότι και τα οικονομικά επιδόματα έχουν οριακή βελτίωση μακροχρονίως στους δείκτες γονιμότητας. Αυτό που έχει αλλάξει είναι το πολιτισμικό μοντέλο ζωής, όπου στο επίκεντρο είναι το άτομο, ο εαυτός μας. Και όπως όλοι αναγνωρίζουμε ότι το να αποκτήσει κανείς ένα παιδί και να αναθρέψει ένα παιδί χρειάζεται διάφορες θυσίες, οι οποίες ίσως να μην συνάδουν και με τον τρόπο ζωής. Δηλαδή κάποια πράγματα θα πρέπει να τα βάλεις πιο πίσω. Πριν πάμε εκεί, να σας διακόψω λίγο, πριν πάμε στο πώς αντιμετωπίζουμε ίσως ή τι πιθανές παρεμβάσεις θα μπορούσαμε να έχουμε. Ξαναγυρίζω λίγο στο θέμα των οικονομικών παραγόντων, που όπως είπατε είναι απλά ένας παράγοντας.
Μιλάμε για το εισόδημα, μιλούμε για το στεγαστικό, μιλούμε για τα θέματα ασφάλειας στον χώρο εργασίας. Θα ήθελα λίγο να σταθούμε με βάση και την έρευνα που έχετε κάνει και στα κοινωνικά πρότυπα, τα οποία διαμορφώνονται, εξελίσσονται τα τελευταία χρόνια. Υπάρχει ανάγκη επαγγελματικής εξέλιξης και ξέρω ότι έχετε ασχοληθεί και έχετε σχολιάσει επανειλημμένα στο παρελθόν αυτήν την ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και ατομικής ζωής. Βλέπετε ότι υπάρχει κάποια πρόοδος έτσι όσον αφορά το θέμα αυτών των κοινωνικών προτύπων, πώς τα διαχειριζόμαστε και πώς ισορροπούμε τελικά την επαγγελματική και ατομική μας ζωή? Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα, η εναρμόνιση οικογενειακής και επαγγελματικής ζωής. Και μάλιστα όλες οι σύγχρονες τάσεις οικογενειακής πολιτικής εστιάζουν σε δύο πράγματα. Στο πώς θα βοηθήσουν να υπάρχει η εναρμόνιση αυτή και η ισορροπία. Όμως προφανώς η έντονη αστικοποίηση, μην ξεχνάμε ότι το 50% αυτή τη στιγμή του πληθυσμού της χώρας ζει στο 4% της επιφάνειας της χώρας. Και η αστικοποίηση αυξάνει την πολυπλοκότητα, μειώνει τους βαθμούς ελευθερίας στο άτομο, κάνει τη ζωή πιο δύσκολη στο να μπορέσεις να ανταπεξέλθεις σε ολοένα και αυξανόμενες εργασιακές απαιτήσεις, μετακινήσεις και σε οικογενειακές απαιτήσεις. Το περιβάλλον και ιδιαίτερα όλες αυτές οι κρίσεις τις οποίες περάσαμε την τελευταία δεκαετία, με επιστέγασμα την υπερδεκαετή η οικονομική κρίση, αυτό επιτείνει τους παράγοντες αβεβαιότητας και επηρεάζει και την απόφαση για τεκνοποίηση. Αλλά σε κάθε περίπτωση το δημογραφικό χρειάζεται θα έλεγε κανείς, ένα πλέγμα πολιτικών. Γιατί η εναρμόνιση της οικογενειακής και επαγγελματικής ζωής δεν μπορεί να προκύψει εν κενό. Θέλω να πω ότι χρειάζεται συστηματική προσπάθεια και κατεύθυνση. Ένας μεγάλος παράγοντας, γιατί σας ανέφερα πριν για τις σύγχρονες τάσεις οικογενειακής πολιτικής, όπου η μία είναι το τέλος του ματερναλισμού, δηλαδή η ενεργό συμμετοχή του πατέρα στην ανατροφή των παιδιών, η οποία συνδέεται πιο εύκολα, δηλαδή μια γυναίκα πηγαίνει στην απόκτηση ενός δεύτερου παιδιού, στην τεκνοποίηση, αν συμμετέχει ο άντρας στην ανατροφή. Ένα μοντέλο το οποίο ακολουθείται και συχνά από άλλες ευρωπαϊκές χώρες, βέβαια, έτσι δεν είναι? Νομίζω υπάρχει εμπειρία εδώ και πολλά χρόνια σε αυτό. Ναι, και η άλλη τάση οικογενειακής πολιτικής έχει να κάνει με τη σκανδιναβοποίηση. Δηλαδή γενναιόδωρες άδειες και στους δύο γονείς, υψηλές αποδοχές, ενώ υψηλά επιδόματα για τους γονείς, και η προσχολική αγωγή, όπου στην Ελλάδα οι προσχολικές δομές δηλαδή, οι οποίες δεν πρέπει να λειτουργούν απλά ως κέντρα φύλαξης των παιδιών, αλλά θα πρέπει να παρέχουν ποιοτική προσχολική αγωγή, που στην Ελλάδα είναι η πιο παραμελημένη βαθμίδα εκπαίδευσης, και μάλιστα είναι η βαθμίδα εκπαίδευσης, κύριε Χριστοφορίδη, η οποία έχει τα μεγαλύτερα returns of education, δηλαδή τις μεγαλύτερες αποδόσεις. Ναι. Ο νομπελίστας, ο Αμερικανός, ο Χέκμαν, έχει αποδείξει ότι για κάθε $1 που επενδύεται στην αγωγή ενός παιδιού προσχολικής ηλικίας, αυτό μπορεί να αποδώσει σε βάθος χρόνου $360 σε ένα κράτος και μειώνει τις κοινωνικο-οικονομικές ανισότητες. Και φυσικά λόγω της πλαστικότητας του παιδικού εγκεφάλου χτίζονται όλες οι δεξιότητες, τις οποίες αναζητάμε μετά και στο ενήλικο εργατικό δυναμικό. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε όχι μόνο πώς θα αυξήσουμε τα voucher, και αυτό είναι σημαντικό, αλλά κυρίως να υπάρχει ποιοτική προσχολική αγωγή. Και αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν υπάρχει ένα ενιαίο curriculum, ένα ενιαίο δηλαδή πλαίσιο προσχολικής αγωγής για τα παιδιά ηλικίας 0 έως 4. Και επίσης δεν υπάρχουν και επιχειρήσεις, έστω οι μεγάλες, που μπορούν να υποστηρίξουν αυτό το κόστος, που να φαίνεται παρά τα κίνητρα που έχουν δοθεί ότι δημιουργούν σταθμούς εντός
των επιχειρήσεων για τις εργαζόμενες γυναίκες. Πάντως, αντιλαμβανόμαστε... Ναι, συγγνώμη. Όχι, παρακαλώ. Ναι. Πάντως θέλω να πω ότι είναι ξεκάθαρο από αυτά που μας λέτε πως υπάρχουν προϋποθέσεις που αφορούν την διαχείριση και την αντιμετώπιση αυτών των κοινωνικών και οικονομικών παραγόντων, συνθηκών, όπως τις έχουμε αναφέρει προηγουμένως, αλλά εδώ θα βάλω και λίγο εμβόλυμες και τις πολιτικές που έχουμε ανάγκη για την αντιμετώπιση και του θέματος της υπογονιμότητας, δηλαδή το δικαίωμα στην ενημέρωση, στην πρόληψη, στην πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας, θέλοντας να καταλήξω στο εξής, ότι αυτού του είδους οι δημογραφικές πολιτικές στις οποίες αναφέρεστε, με στόχο προφανώς την βελτίωση των γεννήσεων και την καλύτερη σύνθεση του πληθυσμού, σε σχέση με τις πολιτικές που αφορούν την αναπαραγωγική υγεία, πιστεύετε ότι έχουν κάποιον κοινό χώρο, υπάρχουν σημεία στα οποία συναντιούνται ή έχουν βασικές αποκλίσεις μεταξύ τους? Κατά πόσο δηλαδή μπορούμε να έχουμε μια κοινή πολιτική που να εξασφαλίζει και καλύτερη αντιμετώπιση του δημογραφικού, αλλά και πρόληψη του θέματος της υπογονιμότητας? Έχουν κάποια κοινή βάση αυτά? Νομίζω είναι μια διάσταση αυτή την οποία αναφέρατε. Δηλαδή ένα ολοκληρωμένο πακέτο πολιτικών για την αντιμετώπιση του δημογραφικού που έχει να κάνει με τις γεννήσεις, γιατί και το κομμάτι της υπογονιμότητας βρίσκεται στο κομμάτι των γεννήσεων, που έχει να κάνει με τη μετανάστευση, που όπως πολύ σωστά είπατε είναι ένα ακαθόδες ζήτημα που δύσκολα συζητάμε στον δημόσιο διάλογο, που έχει να κάνει με άλλες διαστάσεις όπως είναι η υγιής και ενεργός γύρανση, γιατί όλο ένα και άτομα μεγαλύτερης ηλικίας θα απαρτίζουν τον ελληνικό πληθυσμό. Αυτή τη στιγμή 1 στους 5 είναι άνω των 65. Το 2050 οι δημογραφικές προβολές δείχνουν ότι 1 στους 3 θα είναι άνω των 65. Και πολλοί από αυτούς ίσως να μην έχουν και παιδιά για να τους φροντίσουν. Οπότε το ζήτημα της μακροχρόνιας φροντίδας επίσης παίζει σημαντικό ρόλο. Τώρα στην ερώτησή σας νομίζω είπατε κάτι το οποίο είναι το κλειδί και έχει να κάνει με την ενημέρωση. Γιατί αν αναρωτηθούμε πόσο καλά οι νέοι γνωρίζουν τη σχέση ηλικίας και γονιμότητας, η απάντηση είναι όχι αρκετά καλά για να παίρνουν ενημερωμένες αποφάσεις. Και αν κανείς δει διάφορες μελέτες και κάνει μια συστηματική ανασκόπηση, θα δει ότι η γνώση για την ηλικιακή μείωση της γονιμότητας είναι γενικά ανεπαρκής, ειδικά στο πότε επέρχεται η πιο απότομη μείωση. Και δύσκολα κανείς δηλαδή μπορεί να αναγνωρίσει ότι μια ήπια πτώση ξεκινάει ήδη από τα τέλη των 20, τις αρχές των 30, πιο έντονη μείωση έρχεται από τα μέσα προς τα τέλη της δεκαετίας των 30. Επίσης η υποβοηθούμενη αναπαραγωγή βοηθά, αλλά δεν ακυρώνει την επίδραση της ηλικίας. Επίσης είναι κάτι που το ξεχνάμε. Θεωρούμε ότι ακόμα και αν δεν μπορούμε, σίγουρα η υποβοηθούμενη αναπαραγωγή θα βοηθήσει ανεξάρτητα και ίσως αυτό της ηλικίας. Το επιβεβαιώνω και καθημερινά στα ιατρεία της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, πως υπάρχει αυτή η αντίληψη στον κόσμο, πως ανεξάρτητα του παράγοντα της ηλικίας η επιστήμη πάντα βρίσκεται εκεί για να παρακάμψει τις όποιες βιολογικές δυσκολίες υπάρχουν, αλλά προφανώς και δεν είναι έτσι. Άρα το πρόβλημα, κύριε Χριστοφορίδη, δεν είναι η άγνοια του θέματος, αλλά συχνά η υπερεκτίμηση του χρόνου που υπάρχει διαθέσιμος γι' αυτό. Και είναι σημαντικό εδώ να πούμε ότι ό,τι και πολιτικές να κάνουμε, που πρέπει να τις κάνουμε, δεν διαφωνεί κανείς, δεν πρέπει να μείνουμε με σταυρωμένα χέρια, ότι το δημογραφικό δεν είναι ένα θέμα το οποίο, ένα πρόβλημα, ένα ζήτημα το οποίο μπορεί να λυθεί άμεσα. Δεν θα πάμε ξαφνικά από το 1,3 παιδιά ανά γυναίκα αναπαραγωγικής ηλικίας στο 2,1. Ήδη για πολλές δεκαετίες είμαστε κάτω από το όριο αναπλήρωσης γενεών. Το σημαντικό, νομίζω, και το ζητούμενο είναι πώς βοηθούμε, πώς δημιουργούμε το θετικό περιβάλλον για αυτούς που θέλουν να γίνουν γονείς, να αποκτήσουν παιδιά. Άρα στην ουσία δεν μιλούμε για αναστροφή του κλίματος ή αναστροφή του δείκτη γονιμότητας.
νομίζω ξεκαθαρίστε πάρα πολύ έτσι, πολύ έτσι, με σαφή τρόπο πως οι αριθμοί είναι αυτοί που είναι, δείχνουν ξεκάθαρα τις τάσεις που υπάρχουν. Προσπαθούμε, αν μη τι άλλο, να ανασχέσουμε ρεαλιστικά όλη αυτή την κατάσταση παρά να την αναστρέψουμε από την ερμηνεία που εγώ τουλάχιστον δίνω. Και με αφορμή αυτό θα ήθελα λίγο να σταθούμε στο εξής. Βλέπουμε ότι το δημογραφικό συχνά παρουσιάζεται και επικοινωνείται με έναν έντονα αρνητικό τρόπο, δηλαδή με λέξεις του στυλ δημογραφικός χειμώνας, εθνική απειλή και ούτω καθεξής. Υπάρχει κίνδυνος μέσα από μια τέτοια ρητορική να δημιουργηθεί περισσότερο φόβος αντί για ουσιαστικές λύσεις? Ωραία η ερώτησή σας. Νομίζω, ξέρετε, οι εκφράσεις που έχουν μια έτσι αρνητική, καλλιεργούν ένα αίσθημα φόβου, όπως το αναφέρετε, είναι κυρίως έχουν κυρίως ειδησεογραφικό χαρακτήρα, με την έννοια του κάπως λίγο να κάνουμε να πιάσουμε την προσοχή του αναγνώστη, του τηλεθεατή, για ένα πρόβλημα που υφίσταται. Δεν νομίζω όμως ότι υπάρχει μια συσχέτιση αυστηρά θετική με τον τρόπο που επικοινωνείται το θέμα. Δηλαδή, το ότι υπάρχει ένας δημογραφικός χειμώνας είναι γνωστό. Δηλαδή, αν θα το πούμε χειμώνα, μακάρι να μπορούσαμε να το πούμε ότι έχουμε δημογραφική άνοιξη, αλλά τα δεδομένα δεν μας επιτρέπουν να αλλάξουμε εποχή. Βρισκόμαστε στο χειμώνα, δυστυχώς, στο ζήτημα της δημογραφίας. Τελικά μιλούμε για πιο ρεαλιστική απεικόνηση. Ακριβώς, είναι μια ρεαλιστική απεικόνηση. Και είναι σημαντικό πολλές φορές να μην εθελοτυφλούμε, να ξέρουμε τις πραγματικές διαστάσεις του προβλήματος. Γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε με εμπεριστατωμένα στοιχεία, χωρίς να δημιουργήσουμε πανικό, αλλά να τα βάλουμε στο δημόσιο διάλογο, προκειμένου να αναβαθμίζεται και να γίνεται με τεκμηριωμένα στοιχεία. Και νομίζω ότι αυτό ακριβώς δείξατε και μέχρι στιγμής, έτσι, με το βάθος των μελετών που έχετε κάνει, ότι δεν τίθεται θέμα πανικού, όσο περισσότερο ανάδειξης της πολυπλοκότητας που υπάρχει γύρω από το θέμα. Πώς να το κάνουμε? Αν από τις 52 αυτή τη στιγμή περιφερειακές ενότητες της Ελλάδος καμία δεν βρίσκεται πάνω από το όριο αναπλήρωσης, ενώ οι 25 βρίσκονται κάτω από το όριο της ακραίας γονιμότητας του 1,3, είναι ένα fact, είναι ένα δεδομένο. Και επίσης πρέπει να ξέρουμε ότι αυτό δεν θα βάλουμε με σόνι και ντε, να το πω έτσι απλά λαϊκά, τον άλλον να κάνει παιδί, αλλά θα πρέπει να βοηθήσουμε αυτούς που θέλουν να κάνουν παιδί. Και είναι σίγουρο ότι, ακριβώς όπως είπα, επειδή έχει αλλάξει το πολιτισμικό μοντέλο ζωής, αυτή τη στιγμή, αν κάνατε μια ερώτηση στους νέους, άμα θα τους δίναν 1.000.000 ευρώ αύριο, τι θα κάναν με αυτά τα χρήματα, δεν θα σας έλεγε ποτέ κανείς ότι θα έκανε ένα παιδί. Δηλαδή θα ήταν ξεκάθαρο, μειοψηφία. Γι' αυτό πολλές φορές βάζουμε μπροστά το κομμάτι το οικονομικό και προφανώς συνδέεται. Αλλά ξέρετε, οι οικονομικές δυσκολίες υπήρχαν και δεκαετίες πριν, στην προνεωτερική εποχή, αλλά οι άνθρωποι κάναν παιδιά. Οπότε γι' αυτό εστιάζω τη συζήτησή μας στην αλλαγή του παραδείγματος, στην αλλαγή του μοντέλου οργάνωσης κοινωνικο-οικονομικού της ζωής μας. Νομίζω είναι ξεκάθαρες και οι τοποθετήσεις σας και οι παρεμβάσεις που έχετε κάνει και στο παρελθόν, πάντα στο ίδιο πλαίσιο. Νομίζω πως όλοι αντιλαμβάνονται λίγο πολύ την πολυπλοκότητα που υπάρχει γύρω από το θέμα του δημογραφικού, της σύνθεσης του πληθυσμού και των τάσεων που δημιουργούνται. Θα ήθελα, κλείνοντας, να μας προτείνατε 3 παρεμβάσεις που θα ονομάσετε εσείς, θα ρυθμίσετε εσείς για την Ελλάδα για τα επόμενα χρόνια, για τα επόμενα 5 χρόνια για παράδειγμα, και ποιες θα ήταν αυτές για παρεμβάσεις που αφορούν την διαχείριση του δημογραφικού μας ζητήματος. Το είπα σωστά, τη διαχείριση του δημογραφικού και όχι την επίλυση του δημογραφικού. Νομίζω ότι σαν νούμερο 1 προτεραιότητα θα έβαζα το κομμάτι της υγιούς και ενεργούς γύρανσης. Ακριβώς γιατί ο πληθυσμός θα μειώνεται, αλλά θα είναι ένας πιο γυρασμένος πληθυσμός. Και όπως προείπα, ότι δεν θα έχουν τις δυνατότητες. Αυτή τη στιγμή οι γυναίκες, γιατί κυρίως οι γυναίκες επιφορτίζονται με την προσοχή
όχι μόνο των τέκνων αλλά και των γονέων, οι οποίοι είναι τη φροντίδα τέλος πάντων των πρεσβύτερων ατόμων της πιο διευρυμένης οικογένειας. Ναι. Οπότε το να υπάρξει από σήμερα, να υπάρξει πρόνοια για αυτό που έχει έρθει και θα το αντιμετωπίσουμε πιο έντονα αύριο, είναι το πιο σημαντικό για μένα. Πώς θα βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους και πώς, γιατί δετερμινιστικά, και εσείς ως γιατρός θα έχετε σίγουρα περισσότερα να πείτε, μόνο το 20% των γονιδίων μας παίζει ρόλο στο πώς θα προχωρήσει ο βίος μας, ενώ θα είναι ένας υγιής βίος. Θέματα διατροφής, καλής ψυχικής κατάστασης, άσκησης, όλα αυτά ουσιαστικά επηρεάζουν το πόσο υγιείς θα είμαστε. Και δεδομένου ότι αυτή τη στιγμή ο ενδυνάμει οικονομικά ενεργός πληθυσμός, όπως δείχνουν οι δημογραφικές προβολές, θα μειωθεί περίπου 1 εκατομμύριο το 2050, και αυτό το pool, αυτή η δεξαμενή του οικονομικά ενεργού πληθυσμού πρέπει με κάθε τρόπο να ενισχυθεί, γιατί θα έχουμε θέματα. Το δημογραφικό συνδέεται, γιατί είπατε για τα ζητήματα ασφάλειας και άμυνας της χώρας πριν, προφανώς είναι ένα δεδαλώδες, έχει να κάνει και με το συνταξιοδοτικό και με την... Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό κανείς να δει, πέραν, ας πούμε, του πώς σίγουρα θα βοηθήσεις το κομμάτι των γεννήσεων, πώς θα διευρύνεις αυτή τη δεξαμενή του ενδυνάμει οικονομικά ενεργού πληθυσμού, και είναι περιορισμένες οι δυνατότητες. Το ένα έχει να κάνει με τις γυναίκες. Είμαστε στους ουραγούς στη συμμετοχή γυναικών στον εργατικό δυναμικό. Γι' αυτό λέμε πώς μπορεί να διευκολύνει τις γυναίκες να συμμετέχουν στο εργατικό δυναμικό, αλλά να τις υποστηρίζεις και στην οικογενειακή ζωή. Το άλλο είναι με τα άτομα, τα needs, τα λεγόμενα, το not in education and in training, αυτούς που είναι δηλαδή εκτός αγοράς εργασίας, τους νέους. Το ένα είναι με τους συνταξιούχους, που κάποιοι έχουν βγει πολύ νέοι στη σύνταξη και σίγουρα πρέπει να βρούμε τρόπους να εκμεταλλευτούμε αυτό το δυναμικό το οποίο απουσιάζει από την αγορά εργασίας. Και το τελευταίο κομμάτι είναι η μετανάστευση. Δηλαδή, για να είμαστε 10 εκατομμύρια το 2050, γιατί με βάση τις προβολές το αισιόδοξο σενάριο είναι το 10 εκατομμύρια. Το 8,3 είναι το απεσιόδοξο, το ενδιάμεσο είναι το 8,8 εκατομμύρια. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να ενσωματώνουμε μέχρι το 2050, από το 2015 ας πούμε, αν ξεκινούσαμε, 30.000 μετανάστες ετησίως, για να είμαστε 10 εκατομμύρια το 2050. Άρα και οι μετανάστες, γιατί καταλαβαίνω πόσο δύσκολα κανείς συζητάει γι' αυτό, έχει να κάνει και με το brain gain, δηλαδή πώς κανείς θα επαναπροσελκύσει τους ανθρώπους που φύγαν κατά τη διάρκεια της υπερδεκαετούς οικονομικής κρίσης και όλη αυτή την αμφέμαξη ανθρώπινου κεφαλαίου που υπήρξε τα προηγούμενα χρόνια. Άρα αυτός είναι ο τρόπος, αυτή είναι η δεξαμενή, πώς την ενισχύεις αυτή, γιατί αυτή τη στιγμή τα 67% άτομα δουλεύουν, πολύ αυτό για να είναι βιώσιμο σε όλες τις διαστάσεις θα πρέπει να πάει στο 83 πολύ άμεσα. Οπότε αντιλαμβανόμαστε ότι μια προτεραιότητα που θα έβαζα είναι αυτή, μαζί με το κομμάτι της παραγωγικότητας, γιατί προφανώς μπορεί να χρειαζόμαστε λιγότερα εργατικά χέρια αν γίνουμε λιγότερο παραγωγικοί. Και η αύξηση της παραγωγικότητας γίνεται με την ενσωμάτωση νέων τεχνολογιών. Αλλά δεν είμαστε μια χώρα η οποία είναι στην αιχμή της καινοτομίας και της τεχνολογίας. Και η τρίτη παρέμβαση, πέραν δηλαδή από το τι μπορεί να κάνει το κράτος για εμάς, για τους πολίτες, έχει να κάνει και με το τι μπορεί να κάνουμε εμείς οι ίδιοι για το δημογραφικό, για την αντιμετώπιση του, και έχει να κάνει κυρίως με το πώς πρέπει να επαναεπινοούμε τον εαυτό μας κατά τη διάρκεια ζωής, γιατί καθώς το μοντέλο ζωής, το γραμμικό των τριών φάσεων, εκπαίδευση, εργασία, συνταξιοδότηση, έχει παρέλθει, θα πρέπει να επανεπινοούμε τον εαυτό μας, να επανεκπαιδευόμαστε, να αποκτούμε νέες δεξιότητες, ένα νέο skill set, ανάλογα με τις εποχές και με το τι
κάθε εποχή καλή για διάφορες αλλαγές. Γενικά πώς μπορεί κανείς να είναι ανοιχτός στις αλλαγές, ενώ είναι προφανώς και χαρακτηριστικό των ανθρώπων και το βλέπουμε και εμείς και από τις έρευνες κοινής γνώμης, θέλουμε πάντα να αισθανόμαστε μια ασφάλεια. Οπότε αλλαγή και ασφάλεια είναι ένας δύσκολος συνδυασμός, αλλά πρέπει να επενδύσουμε και στο κεφάλαιο προσαρμοστικότητας και στο κεφάλαιο γνώσεων, ώστε και εμείς με κάθε δυνατό τρόπο να σταθούμε συνεισφέρουμε εκεί που πρέπει για να μπορούμε να διαχειριστούμε το θέμα αυτό. Ξεκάθαρα, βέβαια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι ειδικά η επαναεπινόηση νομίζω είναι ένας όρος που κρατώ. Έτσι, θεωρώ ότι είναι και κομβικός σαν όρος γενικότερα στην αντιμετώπιση αντίστοιχων προβλημάτων που μας απασχολούν στην καθημερινότητά μας. Νομίζω είχαμε μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία να δούμε σήμερα από έναν ειδικό σαν εσάς το θέμα του δημογραφικού, της σύνθεσης του πληθυσμού. Πού βρίσκεται σήμερα? Χάρηκα που άκουσα μια ρεαλιστική προσέγγιση και απεικόνιση των πραγμάτων. Ο ρεαλισμός θεωρώ ότι είναι απαραίτητος όταν μιλούμε για διαχείριση τέτοιων καταστάσεων. Ιδανικά θα θέλαμε πολύ διαφορετικές εικόνες, αλλά ξέρουμε ότι στο πλαίσιο στο οποίο βρισκόμαστε και κινούμαστε είναι μάλλον απίθανο να τις δούμε στο προσεχές μέλλον. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν κινούμαστε, όπως είπατε πολύ σωστά, στο να επανατοποθετηθούμε σε κάποια πράγματα, βλέποντας ακριβώς αυτό το κοινωνικό και οικονομικό πλαίσιο με ένα άλλο μάτι και αναζητώντας ευκαιρίες, παρεμβάσεις και πολιτικές γενικότερα που, όπως λέγαμε προηγουμένως, θα προσπαθούν κάπως να συντεριάξουν, να συνδυάσουν, να υποστηρίξουν ταυτόχρονα και την πολιτική που αφορά το γενικότερο θέμα του δημογραφικού, αλλά και του θέματος της υπογονιμότητας που πλέον είναι ένα έντονα θέμα δημόσιας υγείας. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας. Και εγώ, κύριε Χριστοφορίδη. Θα χαρώ να τα ξαναπούμε κάποια στιγμή στο μέλλον. Ήταν μεγάλη μας χαρά στη διάθεσή σας να έχουμε την κυρία Μακαντάση σήμερα, τη Διευθύντρια Ερευνών του Κέντρου Ερευνών Διανέωσης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν ένα ακόμη επεισόδιο του podcast Fertility Matters. Γεια σας.